τις 5 αισθήσεις της φύσης. Με εκείνα τα εργαλεία μπορούσες να νιώσεις ότι ήσουν για μένα. Είστε στην αφήψη των αισθήσεων. Τώρα είναι το πρώτο στάδιο, το οποίο είναι το λάθος. Το οποίο μπορεί να σταθείτε τη φύση, να πατήσετε τα φύλλα, να τη μυρίσετε. Και μπορεί να βάλετε την ίδια αυτά εδώ. Και πήρα να το κάνουν πιο διασκεδαστικό, πιο ωραίο. Νιώθω στη φύση με τα φύλλα, ούλα και με τα καλαμιώνες και όλα τα πράγματα για τον λόγο ότι μπορεί να ήταν ένα VR, αλλά ένιωθες σαν μούτσισες και αμέσως την ώρα και άρεσε μου πολλά το. Ο αγαπημένος μου διάδρομος ήταν με τα δέντρα του ευκαλύπτου. Άρεσε μου η μυρωδιά και που εγγίζαν πάνω. Έκθεση με τρισδιάστατες καταστάσεις, με ζωντανά πράγματα, με μυρωδιές, με αφή, με τα πάντα. Ελαμβάναν μέρος όλες οι αισθήσεις μας. Περάσαμε από τη θάλασσα, ήταν πάρα πολλά ωραία, είχαμε το νερό να έρχεται πάνω μας. Άρεσε μου η άμμος που τα είχαμε, ήταν πολλά wow φάση. Άρεσε μου η παραλία που είχε μέσα στα εξάμουσα. Και άρεσε μου που ήταν Άρεσε μου το νερό, η θάλασσα μας εσύρωνα νερά. Που ήταν η θάλασσα, ήταν ωραίο γιατί μετά έρχεται κάτι νερά πάνω μου, ήταν ωραίο. Ή όταν πήγαινα στη θάλασσα και ένιωθα τα κύματα, το νερό των κυμάτων να έρχεται πάνω στο πρόσωπο μου. Είναι σε πλήρη λειτουργία όλες οι αισθήσεις. Διάδρομο με τους καλαμιώνες, όταν περπάτουν κάτω ένιωθα το, η μυρωδιά ήταν πολλά έντονη, μύριζε πάρα πολλά ωραία και άρεσε μου την εμπειρία. Πραγματικά, παιδιά, είμαι έκπληκτος που καταφέραμε να κάνουμε δαμέ. Δηλαδή, ο καλαμιώνας, ο διάδρομος με τα καλάμια ήταν σαν πραγματικός καλαμιώνας. Περπάτας και ένιωθες τα καλάμια, το κάθε ένα καλάμι που σπάσε κάτω στα πόδια σου και πραγματικά το αίσθημα ήταν ανεπανάληπτο. Δεν έξανα έτσι πράγμα και ένα 10 από τα 10. Ό,τι έβλεπες μπορούσες να το ζήσεις και ήταν πολλά ελεύθερο να ζήσεις στη φύση. Απολαύσαμε χρώματα, αρώματα και πολλά άλλα. Ήταν πολλά ωραία, άρεσε μου που στη Βαλική που πατήσαμε το αλατί. Ωραία, άκουγα θάλασσα και φυσούσε αέρα, ήταν πάρα πολύ ωραία, μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν ωραίο, ήταν διαδραστικό και άρεσε μου που ένιωθα το αλάτι στα πόδια μου περπατούσα. Εντυπωσίασε είναι που περπατούσα πάνω στο αλάτι της θάλασσας, στο δροσερό αεράκι που έρχονταν έτσι στο πρόσωπο μου. Ο μέρος μου διάδρομος ήταν η Αλική που ένιωσα ότι περπατούσα πάνω στο αλάτι και ενώ περπατούσα ένιωσα και τον αέρα πάνω στο πρόσωπο μου. Με φανταστικά αλήθεια την Αλική και άρεσε μου πάρα πολύ. Όντας μέσα νιώθεις την κάθε αίσθηση σε κάθε επίπεδο. Σαν συγχαρητήρια σε όλους. Τώρα μυρίζω ωραία grapefruit
στα grapefruit τι ήταν και εκείνο το ωραίο γιατί μύριζε και νιώθες ότι ήσουν όντως στεναχωραθή. Περπατούσα στο περιβόλι, περπατούσα πάνω στα φύλλα, πάνω στα χόρτα κτλ. Μου έκανε έτσι τρομερή εντύπωση αυτό. Μου πάρα πολλά τότε η εμπειρία. Όλοι οι διαδρόμοι ήταν πολλά ξεχωριστοί, διαφορετικοί. Ένιωσα τα ούλα, ένιωσα μυρωδιά, την αίσθηση, ένιωσα την γεύση στο τέλος που μας εδώ κάνει ένα μανταρίνι πολύ ωραίο. Να το ξανακάμε 100% και άρεσε μου πάρα πολύ. Εντυπωσιακότατο. Είναι όντως όλες οι αισθήσεις πάρα πολλά έντονες. Οπτικά, ακουστικά, η αίσθηση του αέρα ή των διάφορων μυρωδιών. Είναι ένα σύμπλεγμα αισθήσεων σε έναν χώρο πολλά ηρέμων και γαλήνιο.